Πάμε τώρα στον επόμενο καλεσμένο, τον συγγραφέα τον Γιώργο τον Ιωαννίδη, για να μιλήσουμε για το βιβλίο του «Η Εκάτη της Νύχτας» και για πολλά άλλα. Γιώργο, καλώς ήρθες στην εκπομπή. Καλησπέρα και ευχαριστώ για τη φιλοξενία, Αντώνη. Να είσαι καλά. Να πούμε και στους αγρότες ότι γνωριστήκαμε πολύ πρόσφατα σε μια άλλη παρουσίαση βιβλίου και εκεί μου έδωσε το αντίγραφο αυτό της Εκάτης της Νύχτας, όπου είδα πρώτα το εξώφυλλο, που είναι ένας αγαπημένος πίνακας του Ντάντε Καμπρίλ Ροσέτη, η Συριακή Αστάρτη, δεν είναι? Ακριβώς. Οπότε με ενδιαφέρει να δω και παραμέσα τι γίνεται και βλέπω και ένα πλούσιο φωτογραφικό υλικό. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με την ιστορία της Εκάτης και του βιβλίου του συγκεκριμένου. Είναι μια αρχαία θεότητα. Πώς αποφάσισες να ασχοληθείς και να βγάλεις ένα βιβλίο για τη συγκεκριμένη θεότητα? Το βιβλίο μου, η μελέτη μου για την Εκάτη είναι ουσιαστικά το 8ο κατά σειρά προσωπικό μου έργο. Όσοι με ακολουθούν τα τελευταία 10 χρόνια θα ξέρουν την μεγάλη μου αγάπη για τους μύθους, για τα σύμβολα και κυρίως για την εσωτερική φιλοσοφία. Το θέμα της νύχτας, με την ευρύτερη σημασία της όμως, με ενδιαφέρει πάρα πολύ προσωπικά και σαν συγγραφέα, αλλά κυρίως σαν ψυχολόγο και σαν άνθρωπο βέβαια, γιατί μέσα από τη νύχτα δημιουργούνται τα όνειρα και μέσα στα όνειρα χαρτογραφείται το αύριο του ανθρώπου. Να πούμε ότι είσαι και ψυχολόγος, έτσι? Η βασική μου ιδιότητα είναι αυτή του ψυχολόγου, η δεύτερη είναι του ψυχαναλυτή, η πιο πρόσφατη είναι να είμαι διευθυντής στις εκδόσεις, πρότυπες εκδόσεις Πηγή και στις εκδόσεις Δεδάλεως, με έδρα εδώ τη Θεσσαλονίκη. Και για να γυρίσουμε λίγο ξανά... Τέταρτη του συγγραφέα δηλαδή? Συγγνώμη? Τέταρτη του συγγραφέα. Τέταρτη ιδιότητα. Πολλά τέλος πάντων. Υπήρξε αρχισυντάκτης για 9 χρόνια στο περιοδικό Mystery. Κατά καιρούς έχω περάσει από πολλούς κύκλους. Η Εκάτη, γιατί με ενδιαφέρει η Εκάτη, όλα είχαν ξεκινήσει πριν κάποια χρόνια ουσιαστικά, όταν προσωπικά συλλέγω αγάλματα. Λατρεύω πάρα πολύ αρχαίες θεότητες, είτε είναι από την Ανατολή είτε από τη Δύση, και πολλές φορές πηγαίνω σε καταστήματα αναζητώντας αγαλματίδια και ποτέ δεν υπήρχε αγαλματίδιο της Εκάτης. Αυτό μου είχε μείνει στο πίσω μέρος του μυαλού μου και πάντα αναρωτιόμουν γιατί. Πριν 2 χρόνια περίπου είχα τελειώσει το άλλο μου βιβλίο, «Οι Ανήσυχες Σκιές», που είναι μια μελέτη, μια φιλοσοφική πραγματεία στον θάνατο. Και κάπου εκεί ξαναδούλεψα μέσα μου το ζήτημα αυτό των χθόνιων θεοτήτων της αρχαιότητας. Και εκεί συνάντησα την Εκάτη όχι όπως την ξέρει περισσότερος κόσμος. Για τους περισσότερους η Εκάτη είναι η θεά της μαγείας. Στην πραγματικότητα έχει 3 πρόσωπα. Μια σκοτεινή θεά γενικώς. Μια σκοτεινή θεά, ακριβώς, ναι, που τη συνοδεύουν φίδια, φαντάσματα, οι βρικόλακες της αρχαιότητας κατά μία έννοια. Έχει περίπου 3 πρόσωπα. Το πρώτο είναι το ομηρικό κατά μία έννοια, αυτό το οποίο είναι συνοδοιπόρος στη θεά Δήμητρα για την αναζήτηση της Περσεφόνης. Και εδώ ο μύθος έχει τρομερά μεγάλη σημασία. Ουσιαστικά η κατάβαση της Περσεφόνης στον κάτω κόσμο είναι η ενσάρκωση της ψυχής στο υλικό πεδίο, σε ένα νεοπλατωνικό, αν θέλεις, με ένα νεοπλατωνικό τρόπο ερμηνείας του μύθου. Η Περσεφόνη είναι η ψυχή του καθενός μας που κατέρχεται, ενσαρκώνεται και ξαναγυρίζει στο ουράνιο πεδίο, όπως περίπου η Περσεφόνη ανεβοκατεβαίνει στον Άδη και γυρίζει στη Δήμητρα. Η Εκάτη λοιπόν είναι συνοδοιπόρος της Περσεφόνης. Ένα δεύτερο πρόσωπο της Εκάτης στους αιώνας της αρχαιότητας ήταν αυτό που περιγράφεται κυρίως στα αργοναυτικά, όπου είναι εκεί η βασίλισσα της μαγείας. Εκεί παρουσιάζεται ως μητέρα της Μύδιας, όπου ο Ιάσονας θα κάνει τελετουργίες για να σηκώσει τους νεκρούς κτλ. Το τρίτο πρόσωπο και το πιο ενδιαφέρον κατά τη γνώμη μου είναι αυτό το οποίο εμφανίζεται περίπου στους πρωτοχριστιανικούς αιώνες, μέσα από τα χαρδαϊκά λόγια, μια συλλογή κειμένων. Την οποία θα την εξάγει και τη διάβασα στο βιβλίο σου. Ναι, τα οποία λάτρεψαν, απασχόλησαν πάρα πολύ τους νεοπλατωνικούς. Στα χαρδαϊκά λόγια η Εκάτη παρουσιάζεται ως ο τύρας του κόσμου, ως ψυχή του κόσμου. Και εδώ τα πράγματα γίνονται πιο πολύπλοκα. Αφήνουμε σαφώς στην άκρη τη χθόνια υπόστασή της, και εδώ παρουσιάζεται μια ψυχανοδική θεότητα.
μεταλλάσσεται δηλαδή το πρόσωπο και το σκεπτικό. Εξελίσσεται. Ουσιαστικά εδώ φαίνεται η πιο φιλοσοφική πλευρά αυτής της θεότητας. Και αυτό το κομμάτι που με ενδιαφέρει περισσότερο, γι' αυτό και ο υπότιτλος του βιβλίου είναι η αναζήτηση της ψυχής για τη μέθεξη με το θείο. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρουσα μελέτη. Έχεις βασιστεί σε κάποιους άλλους συγγραφείς? Είναι κάτι το οποίο πώς συνέλεξες όλο αυτό το υλικό? Και το φωτογραφικό υλικό επίσης. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει κάτι αντίστοιχο. Η αλήθεια είναι πρόκειται για μια μονογραφία μοναδική στον χώρο της, που συγκεντρώνει... Γιατί ασχολούμαι με το αντικείμενο, δεν έχω δει άλλο βιβλίο ελληνικό για την Εκάτη. Υπάρχουν 2-3 άλλα βιβλία που εμπεριέχουν κεφάλαια για την Εκάτη. Πιθανόν. Αλλά όχι μια μονογραφία. Ναι, όχι μια μονογραφία. Εγώ προσπάθησα εδώ να συγκεντρώσω όχι μόνο αρχαιολογικό υλικό, αλλά κατά κύριο λόγο το φιλοσοφικό κομμάτι και το θρησκευτικό κομμάτι. Η αλήθεια είναι ότι γνωρίζουμε ελάχιστα για τα μυστήρια της Εκάτης, τις θρησκευτικές δηλαδή τελετουργίες που γινόντουσαν στην αρχαιότητα. Και όχι μόνο για την Εκάτη, γενικώς για τα μυστήρια τα αρχαία. Σε κάποια άλλα μόνο για συγκεκριμένα ξέρουμε. Σε κάποια άλλα ξέρουμε λίγο παραπάνω. Εδώ φαίνεται να κυριαρχούν προφορικές παραδόσεις. Δεν είναι τυχαίο μάλιστα ότι ο Ορφέας είναι αυτός ο οποίος φέρεται να διδάσκει στους ανθρώπους τα μυστήρια της Εκάτης, και κατά κόρον τα ορφικά μυστήρια είναι προφορική διδασκαλία. Ναι. Στο βιβλίο μου έχω ορισμένες καινούργιες τοποθετήσεις. Για παράδειγμα, υπάρχει θεωρία ότι υπήρχε κάποιος χορός, ένας τελετουργικός χορός που τελούνταν σε σχέση με τη λατρεία της Εκάτης, και μάλιστα αυτό εδώ πέρα το θέμα, γι' αυτό και έχω πολλά υποκεφάλαια αφιερωμένα στη μεταφυσική της κίνησης και του χορού, που είναι από μόνο του ένα τεράστιο θέμα, το οποίο απασχολεί πάρα πολύ και τον Πλάτωνα. Πολλές θρησκείες έχουν σχέση με το χώρο. Ναι, ασφαλώς. Και ο χορός μας ενδιαφέρει. Και με το είδος Δερβίσιδες. Βέβαια. Δεν είναι ο περιστροφικός χορός των Δερβίσιδων παρουσιάζει ίσως στη δική μας εποχή τουλάχιστον με τον καλύτερο δυνατό τρόπο αυτή την μυστική σχέση, τη σπυροειδή ανέλεξη από το υλικό πεδίο στο θείο επίπεδο. Λοιπόν, και αυτό φαίνεται πάρα πολύ γοητευτικά σε πάρα πολλά αγάλματα της θεάς, της Εκάτης, όπου γύρω από τη θεά παρουσιάζονται χάριτες πιασμένες χέρι-χέρι να χορεύουν. Αυτό ίσως να υπονοεί ένα τελετουργικό το οποίο δυστυχώς έχει χαθεί. Ο χορός έχει ιδιαίτερη σημασία στην φιλοσοφική σκέψη των αρχαίων και στην καθημερινή ζωή βέβαια. Φιλοσοφικά έχει να κάνει με την ομοίωση της ψυχής με την αιώνια κίνηση. Γιατί ακριβώς όπως τα αστέρια στον ουρανό κινούνται, και τα αστέρια και τους αρχαίους βέβαια δεν ήταν τα ουράνια σώματα που θεωρούμε εμείς, αλλά το έμπειρο σώμα των θεών ή οι ψυχές των Φαραώ στην αρχαία Αίγυπτο. Οπότε αν υπάρχει μια αλήθεια, λέγανε οι αρχαίοι, αυτή την αλήθεια θα πρέπει να την αναζητήσουμε στη φύση, στην αιώνια ρυθμική κίνηση, την αρμονική κίνηση του ουρανού. Όπως λοιπόν ο ουρανός κινείται, καθομοίωση, αν κινηθεί και η ψυχή που είναι αυτοκίνητη κατά τον Πλάτωνα, τότε μπορεί να ομοιάσει σε αυτή την κοσμική αρμονία. Και κάπως έτσι οι θεοί όπως ο Ερμής ή η Εκάτη, στη συγκεκριμένη περίπτωση, μπορούν να γίνουν συνοδοιπόρος στην πορεία του ανθρώπου για τη μέθεξη με το Θείο. Μάλιστα. Δικιά μου απορία, είδα σε πολλά γάλματα εδώ την Εκάτη να παρουσιάζεται με 3 μορφές. Ναι. Αυτό εμφανίζεται ξαφνικά στην αρχαία Αθήνα, ενώ οι πρώτες όψεις της θεάς είναι μονοπρόσωπες. Ξαφνικά ένας γλύπτης στο σύμπλεγμα του Παρθενώνα την τοποθετεί με τρεις κόρες. Αυτή η περίεργη απότομη σχεδόν αλλαγή δείχνει ότι πρέπει να υπήρξε εκείνη την εποχή μια διαφοροποίηση στη θεολογική ερμηνεία της θεάς. Υπάρχουν πάρα πολλές θεωρίες γιατί είναι τριπρόσωποι. Στο βιβλίο μου παρουσιάζω όλες αυτές τις εκδοχές. Η πιο απλή, αυτή του Ησίωδου αν θέλεις, είναι ότι η Εκάτη έχει την εξουσία στην θάλασσα, στον ουρανό και στον κάτω κόσμο. Η άλλη ερμηνεία αφορά τα τρίστρατα, δηλαδή ενώ εμείς σήμερα έχουμε τα σταυροδρόμια, στην αρχαιότητα ήταν 3 δρόμοι που συναντιόντουσαν και εκεί το δίποτας τώρα αυτή τη στιγμή. Ακριβώς, ναι.
και εκεί υπήρχαν τα ξώνα της θεάς, όπως επίσης και έξω από το σπίτι των Αθηναίων υπήρχαν ξώνα. Ξανά όμως υπάρχει ένα εδώ ερώτημα, ποιοι ακριβώς είναι αυτοί οι τρεις δρόμοι. Και πολύ ενδιαφέρον έχει αν κανείς πάει στον ομηρικό ύμνο στη Δήμητρα, όπου εκεί βλέπουμε ότι υπάρχει μια σχεδόν ταύτιση ανάμεσα στην κόρη, την Περσεφόνη δηλαδή, τη Δήμητρα και την Εκάτη. Γι' αυτό και στο βιβλίο μου δίνω τόσο έμφαση στην Εκάτη ως συνοδοιπόρος, για να καταλήξω στην πραγματικότητα ότι η Εκάτη είναι ο δρόμος. Και πάλι εδώ φαίνεται το στοιχείο της κίνησης. Και εδώ μπορούμε να πούμε πάρα πολλά πράγματα, η αλήθεια είναι. Πάνω στο ότι η Εκάτη είναι ένας δρόμος, αυτό εννοείς? Υπάρχει μια μεγάλη παρεξήγηση ως προς το τι είναι φιλοσοφία. Για τον περισσότερο κόσμο η φιλοσοφία είναι ένας αποστασιοποιημένος στοχασμός, όπου κάνουν κάποιοι σε ένα δωμάτιο με την ασφάλειά τους. Στην πραγματικότητα η αρχαία φιλοσοφία είναι ένας τρόπος ζωής, που σημαίνει ενεργή πράξη, εσωτερική άσκηση. Αυτό φαίνεται ακόμα και εδώ στα μυστήρια της θεάς. Από τη στιγμή που η Εκάτη είναι δρόμος, είναι συνοδοιπόρος, είναι μια εργασία, δεν μπορούμε να μιλάμε για οποιαδήποτε δυσιδαιμονική αντίληψη ή μια αποστασιοποιημένη θρησκευτική σχέση με το Θείο. Όχι, μιλάμε για μια ενεργή πράξη του ανθρώπου με το Θεό. Γι' αυτό και το βιβλίο μου κλείνει με ένα υποκεφάλαιο αρκετά δύσκολο, η αλήθεια είναι. Είμαι βαθύτερα επηρεασμένος από την οντολογία, με ένα υποκεφάλαιο με τίτλο «Η θρησκευτικότητα ως εμπειρία», όπου εκεί ουσιαστικά αυτό που προσπαθώ να δείξω είναι ότι το θρησκεύειν είναι εργασία, είναι πράξη. Το θρησκευτικό στοιχείο στον άνθρωπο δεν είναι μια πεποίθηση την οποία τη θυμόμαστε όταν φοβόμαστε το θάνατο ή όταν θέλουμε κάτι αλλά δεν μας έρχεται. Στην πραγματικότητα είναι μια εργασία που υφίσταται κατά τη διάρκεια της πράξης. Γι' αυτό και λέω ότι η Εκάτη είναι δρόμος. Ανακαλύπτουμε το αύριο καθώς βαδίζουμε για να το φτάσουμε. Πολύ ωραία. Γιώργο, μια κουβέντα η οποία μπορεί να κρατήσει πάρα πολύ μαζί σου για τέτοια θέματα. Νομίζω όμως πρέπει να τα σταματήσουμε εδώ για την παρουσίαση του συγκεκριμένου βιβλίου. Θα χαρώ πολύ να έχουμε μια ακόμα κουβέντα για υπόλοιπα βιβλία, για υπόλοιπα θέματα, όποτε θέλεις μετά το Πάσχα ή και την επόμενη χρονιά. Να ρωτήσω, ετοιμάζεις κάποιο επόμενο βιβλίο σύντομα ή είναι ακόμα νωρίς? Η αλήθεια είναι ότι πάντα δουλεύω σε βιβλία αυτό το διάστημα, ναι. Οι εκδόσεις Δεδάλεως έχουμε αρκετά καινούργια βιβλία, η αλήθεια είναι, και προσπαθώ λίγο η προσοχή μου να στραφεί μόνο και εκεί. Ως διευθυντής πρέπει να προσέχω όλα μου τα πνευματικά παιδιά. Προσωπικά μου πνευματικά παιδιά δουλεύω τουλάχιστον 2 ακόμα. Το ένα έχει να κάνει με την ευτυχία, αλλά μέσα από τη σκοπιά της φιλοσοφίας όμως, και το άλλο έχει να κάνει με ένα άλλο μεγάλο κεφάλαιο της αρχαιότητας, τον Διόνυσο, το αρχαίο Θεό Διόνυσο. Μάλιστα. Σε ευχαριστώ πολύ για την κουβέντα αυτή. Θα είμαστε σε επαφή.